Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με R3 και θα κάνουμε δοκιμές λίγο στα quick shots και μία σύντομη πτήση. Ο καιρός δεν είναι καλός για να μπορέσω να σας δείξω λιγάκι χρώματα και τέτοια και αυτά, αλλά quick shots να δούμε πώς λειτουργεί και μία μεγαλύτερη πτήση να δούμε πώς ανταποκρίνεται. Ευχαριστώ πολύ το dronehouse.gr για την ευγενική χορηγία του R3. Πάμε λοιπόν στην απογείωσή μας, είναι κάτω, έχουμε βρει δορυφόρους, είναι όλα έτοιμα. Τα έχω βάλει στο auto γιατί δεν θεωρώ ότι χρειάζεται αυτή τη στιγμή να ασχοληθούμε με manual settings και τα λοιπά. Θέλουμε απλά να τεστάρουμε πτυτική ικανότητα και πάμε να απογειωθούμε. Το R3 είναι στον αέρα, όπως βλέπετε, τσιμέντο. Δεν έχει και αέρα σήμερα, οπότε είναι εντελώς σαν να το κρατάει ένα χέρι. Πάμε λοιπόν να δούμε. Η άνοδος του σε ύψος είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Θα πάμε λίγο από εδώ. Προσπαθώ λίγο να βρω να είμαι πλάτη στον ήλιο, γιατί έχει πολύ ψηλά ο ήλιος αυτή τη στιγμή και δεν βλέπω σχεδόν τίποτα. Εδώ, όπως σας είχα πει, το κάποτε οικόπεδο θα χτιστεί, οπότε δεν θα έχουμε που να πετάμε, αλλά τέλος πάντων τι να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να ανέβουμε λίγο παραπάνω και να δοκιμάσουμε αν μπορούμε στο γερανό μερικά quick shots. Και πάμε να δούμε quick shots. Να ξεκινήσουμε καταρχάς με το πιο απλό. Δεν ξέρω αν θα το πιάσει όμως τώρα, αυτό είναι το πρόβλημά μου. Αν δεν το πιάσει, ας το κάνουμε καλύτερα, παιδιά, στο αυτοκίνητο. Να το κάνουμε καλύτερα στο αυτοκίνητο για να είμαστε καλύτερα και να έχουμε μια καλύτερη εικόνα για το πώς λειτουργούν τα quick shots. Λοιπόν, έχουν βγει τα scene εδώ πέρα. Έρχομαι εδώ, διαλέγω το αυτοκίνητο, θα του βάλω, ξέρω εγώ, και 40, βάλω το 50 και όλα στο auto και πάμε να δούμε. 3, 2, 1. Το R3 εκτελεί όπως αναμένεται τη μανούβρα. Νομίζω ότι το ψιλοέβαλα μακριά, όχι, εντάξει είμαστε. Και τελείωσε το quick shot, συγγνώμη, και επιστρέφει πίσω. Ακόμα και στις τόσο φωτεινές συνθήκες που έχουμε τώρα, βλέπω ότι η εικόνα είναι και τα χρώματα πολύ καλά. Γενικώς τα χρώματα εδώ είναι λίγο μια ξεραΐλα, να σας δώσω να καταλάβετε. Οπότε δεν μπορείς να κρίνεις και πολύ καλά. Πάμε να δούμε το Rocket, το οποίο Rocket θα το κάνω σε μένα και θα το βάλω altitude, ας το βάλουμε 40 μέτρα για να δούμε κάτι παραπάνω. 2, 1. Εκτελείται κανονικά από το R3 χωρίς κανένα πρόβλημα. Πολύ μεγάλη σταθερότητα της εικόνας. Είναι αναβάθμιση του R2S 100%. Δεν το συζητάω αυτό το πράγμα. Και φαίνεται. Κάποιοι μπορεί να βλέπουν ότι ο αισθητήρας στο R2S ήταν μία ίντσα, εδώ πέρα δεν είναι μία ίντσα κτλ. Όμως έχει κάποια άλλα πράγματα τα οποία τον κάνουν εισάξια καλό. Πάμε να δοκιμάσουμε και ας δοκιμάσουμε το Helix. Να δοκιμάσουμε το Helix.
Θα το κάνουμε και αυτό εδώ, καλά είναι σε αυτό το ύψος νομίζω. Δώσω λίγο παραπάνω και λίγο παραπίσω. Έχει κάποια εμπόδια και δεν θέλω, οπότε θα είμαι stand-by. Θα είμαι stand-by και θα το κάνω από την δεξιόστροφα, οπότε θα έρθω λίγο πάρα εδώ για να έχουμε χώρο. Και ξεκινάμε. 3, 2, 1. Έχει λοκάρει το στόχο και ξεκινάει τη μανούβρα. Και θα είμαι λίγο με το stop στο χέρι γιατί έχει κάτι κολόνες εδώ και δεν ξέρω αν θα τις ξεπεράσει από πάνω. Νομίζω ότι δεν θα έχει πρόβλημα. Αν το δείτε παιδιά πως πάει στον αέρα, πραγματικά σφαίρα και πολύ σταθερά. Και τελειώνει η μανούβρα και θα έρθει προς τα κάτω. Είναι και η τώρα είναι η άνοιξη, ξεκινάει και θα έχουμε τα κοράκια παρέα. Όχι ότι καλύτερο για να πετάσει, ήδη πέρασε ένα κοράκι κοντά από εκεί. Αλλά το σημείο στο οποίο βρίσκομαι είναι λιγάκι ουδέτερο, δεν έχουν εδώ πέρα φωλιές ή κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε να δούμε και ένα boomerang. Και μάλλον όχι, θα το κάνω και αυτό. Αυτό θα το κάνω στο αυτοκίνητο. Και θα πάμε να δούμε και πάλι θα είμαι stand-by εδώ για εμπόδια και τα λοιπά. Ξεκινάει αργά. Και προχωράει κάνοντας τον ελιγμό και σε αυτό το σημείο απομακρύνεται έχω υπόψη μου και εγώ τα πουλιά να μην πλησιάσουν πολύ και σε περίπτωση που γίνει κάτι τέτοιο θα το πάρω στο χέρι, αλλά βλέπω ότι όλα είναι καλά. Ωραίο πλάνο αυτό. Αν δεν ήμασταν και μέσα σε εργοτάξιο, έτσι που πέρασε μπροστά το δέντρο θα ήταν εκπληκτικό. Αλλά είμαστε σε εργοτάξιο, οπότε δεν λέει κάτι. Ιδέες αυτές για όταν θέλουμε να κάνουμε σοβαρά πλάνα. Μάλιστα, κάναμε και το boomerang ήταν αυτό. Δεν θα μπω στο asteroid και στο circle γιατί είναι πολύ παρόμοια με το helix και το boomerang. Σε αυτό το σημείο λέω να δοκιμάσουμε λίγο και το master shot, το οποίο θα το κάνω και αυτό εδώ σε μένα, να δούμε ότι δουλεύουν όλα εντάξει. Θα βάλω λοιπόν σε αυτό το σημείο να ξεκινήσει το master shot, δεν νομίζω να το κρατήσω ολόκληρο, αλλά πάμε να δούμε. Θα σας ανεβάσω εντωμεταξύ και δείγματα για να δείτε εικόνα, αν και μισό λεπτό να ξεκινήσει. Ωραία, αν και νομίζω ότι δεν μπορείτε να βγάλετε ιδιαίτερα συμπεράσματα εδώ, γιατί είναι η ώρα τέτοια, είναι αυτή η συννεφιά υψηλή η οποία δημιουργεί αυτή την ασπρίλα και γενικώς το σημείο εδώ που είναι εργοτάξιο δεν είναι ότι καλύτερο για να μπορέσετε να κρίνετε τα χρώματα. Παρόλα αυτά τις αντιθέσεις του δρόμου με τα δέντρα, τα πράσινα κτλ. Θεωρώ ότι είναι κάτι που φαίνεται. Και φυσικά η τελευταία... Βλέπω εκεί ένα κοράκι έρχεται και δεν ξέρω αν το βλέπετε. Σου λέει τι είναι αυτό. Τέλος πάντων. Η τελευταία δοκιμή που θα κάνουμε θα είναι με το φακό και θα πάω να σας δείξω, επειδή έχουμε εδώ κάτι το οποίο μας βολεύει και είναι ο γερανός, θα πάω να σας δείξω
ένα είδους εντυπωσιακής φωτογραφίας που μπορούμε να κάνουμε χρησιμοποιώντας τον φακό. Σε αυτό το σημείο θα το πάρω στο χέρι γιατί βλέπω εκεί ότι πρέπει να γίνεις Top Gun Maverick εδώ πέρα. Εσείς βλέπατε την κάμερα κάτω, μάλλον είχα την κάμερα κάτω, αλλά εγώ το έβλεπα τον drone, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό ήταν και το Master Shot. Πάμε τώρα να σας δείξω και στη φωτογραφία πλέον, να δούμε λιγάκι τον zoom φακό. Απλή φωτογραφία, όλα auto. Πάω λίγο προς τα εκεί. Ανεβαίνουμε, εντυπωσιακό, δεν σταματάει να με εντυπωσιάζει το πόσο γρήγορα ανεβαίνει και θα πάω εδώ και σε αυτό το σημείο θα πατήσω 3x. Και βλέπετε ότι φέρνει κοντά. Θα κατέβω λίγο προς τα κάτω για να έχουμε λίγο ουρανό και θα τραβήξουμε μερικές φωτογραφίες. Και επίσης, έτσι όπως είμαι, θα κάνω και ένα βίντεο από τον φακό αυτό. Θα πάω λίγο δεξιά, θα πατήσω rec και θα το βάλω στο Cine Mode και θα κάνω αριστερά κάτι σαν πλαϊνό reveal. Και κάπως έτσι χρησιμοποιείται και ο φακός 3x. Λοιπόν, το βάζουμε στο 1x και γυρίζουμε πίσω. Να το. Μας είδε τώρα εκεί το κοράκι και μας επιτέθηκε. Είναι η εποχή αυτή δύσκολη για την περιοχή εδώ, γιατί έχει τα κοράκια τα οποία παθαίνουν κάτι την άνοιξη, για τις φωλιές τους, για κάτι τέτοιο. Κατά τον Ιούνιο χαλαρώνουν, αλλά δυστυχώς περίπου από τώρα μέχρι και αρχές Ιουνίου είναι δύσκολα τα πράγματα. Το R3 είναι εδώ, κάναμε τις δοκιμές μας, τις πρώτες δοκιμές μας, μια μικρή πτήση να τσεκάρουμε το Master Shot και τα Quick Shots και είδαμε λίγο φωτογραφία με τον φακό 3x, κατεβαίνουμε κάτω. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.